disclaimer, μην το κάνετε στο σπίτι σας. Δεν γίνεται. Συνέχεια της βολτούλας που είχα ανεβάσει την προηγούμενη Κυριακή, του Trail Ride του 2023. Πιο πετρόδες το terrain σε αυτό το κομμάτι και γενικά νομίζω ότι η υπόλοιπη διαδρομή συνεχίστηκε λίγο πιο ξερή και πιο άγρια. Εδώ κάπου μου λέει από την ενδοεπικοινωνία ο φίλος ότι φοβάται μη τους σπάσουν οι ζάντες. Φοβάσαι ρε. Για να σπάνε είναι. Πατάω νωρίς το φρένο ρε γαμώτο. Έχω ξεσυνηθίσει, η αλήθεια είναι, με τα καινούργια λάστιχα δεν το έχω πολύ επιχειρήσει να κάνω σουζίτσες. Το κοβέ είναι όπλο σε αυτές τις διαδρομές. Αν και θα ήθελα να το συγκρίνω κάποια στιγμή με ένα 800 ράλι. Δεν το έχω δοκιμάσει ακόμα. Εδώ παίχτηκε μαλακία. Πίπα, σοβαρή. Έλειωσε η κόλλα από το αυτοκόλλητο του Quad Lock και παραλίγο να μείνω ξεκρέμαστος για την υπόλοιπη διαδρομή, αλλά ευτυχώς με πατέντα λύθηκε. Τα tie wraps έχουν σώσει ζωές. Που λέτε για το θέμα τη σύγκριση με το 800 ράλι, αν και δεν το έχω οδηγήσει. Θεωρώ ότι οι πιο χαμηλές αναρτήσεις που έχει το Pro κάπου βοηθάνε σε αυτά τα γρήγορα μονοπάτια και το rally θεωρώ ότι θα είναι καλύτερο σε πιο enduro διαδρομές, που εμένα με κουράζει το Pro λόγω των πιο σκληρών αναρτήσεων, αν και δεν τερματίζουνε. Θεωρώ ότι το rally που έχει μεγαλύτερες και λίγο πιο μαλακές αναρτήσεις θα είναι λίγο πιο ξεκούραστο. Εδώ. Εντάξει, κάνω κάτι τις σουζίτσες τελευταία στιγμή εκεί που βλέπω ευκαιρίες, χωρίς να ξέρω μετά πώς προσγειώνει. Παραλίγο να τη φάω εδώ. Το σκέφτομαι πάντως για αλλαγή σε ράλι, γιατί παρόλο που μου αρέσει να πηγαίνω γρήγορα σε τέτοιες διαδρομές, νομίζω ότι πιο πολύ το enduro με μεγάλο μηχανάκι με τραβάει. Τέλειο. Εδώ θυμάμαι το είχα ευχαριστεί πάρα πολύ. Κλασικά καμένες διαδρομές δυστυχώς. Ωραίες διαδρομές πάντως. Είχαν και τον καζάκι τους, αλλά ήταν και κάπως τεχνικές, γιατί είχαν παντού έτσι, την κροκαλά τους, την πέτρα τους. Εδώ αυτό το σημείο του Μαξίμου είναι εκτός διαδρομής, αλλά επειδή τον γκάζουσα το έβαλα μες στο βίντεο. Ωραία είναι εδώ, ρε. Κλασικά, εγώ βλέπω πετρούλα και χαίρομαι για κάποιο λόγο. Αριστερά. Δεν χάνεις πρόσφυση, ρίξεις βράχο εδώ. Στο βράχο σε καλά.
Αυτές οι διαδρομές νομίζω ότι είναι και για μένα που μου αρέσει η πέτρα και για αυτούς που τους αρέσει το ανοιχτό κομμάτι να μην ζεσταίνονται και να μην σταματάνε. Αυτό το αμάξι πρέπει να έχει παιχτεί κάτι άσχημο εκεί. Είχε σφαίρα πίσω, τρυπημένο παρμπρίζ, ήταν όλο σπασμένο. Αυτό το αμάξι εδώ πέρα τώρα. Δεν νομίζω να έχει πάει καλά αυτή η ιστορία. Μ' άρεσε αυτή η στροφή. Την πολύ εξωτερική πήρα σε αυτή τη στροφή. Άγριο το μέρος. Μπορεί να είναι και αρκετά διαφορετικό βέβαια αν έρθεις άνοιξη ή χειμώνα. Τώρα είναι γάβδος εκεί. Κότεψα εδώ, τι είναι. Και εδώ θυμάμαι ότι το έχω ευχαριστηθεί τίγκα. Να, κάτι τέτοια απειπεράτα σημεία τα είχε η διαδρομή. Σου ανανέωνε το ενδιαφέρον συνέχεια. Εδώ τα gaps που είχε ανάμεσα στους βράχους ήταν πολύ μεγαλύτερα από ό,τι φαίνεται στο βίντεο. Δεν τερματίζουν ποτέ αυτές οι αναρτήσεις. Μόνο σε κάτι άλματα, σε κάτι motocross πίστες και τέτοια. Και πάλι δύσκολα. Τώρα που έχω βάλει χωμάτινα λαστιχάκια, θέλω να πάω σε μια πίστα motocross να βγάλω ένα βιντεάκι. Κάπου εδώ φτάσαμε στην άσφαλτο και είχε μείνει πίσω ένας φίλος και τον περιμέναμε λίγο και δεν τον βρίσκαμε γιατί δεν είχε και σήμα και γυρνούσα πίσω φοβούμενος με τον βρω χτυπημένο, αλλά είχε κολλήσει αυτό εδώ πέρα γιατί δεν είχε λάστιχο, το είχε δοκιμάσει, είχε πέσει και είχε κουραστεί. Αλήθεια. Και δεν έχει και σήμα, ρε. Και είχε μείνει εκεί.
Ένα λάθος που έχει το 790 σίγουρα είναι το ψηλό του φέρι. Δεν το έχω δοκιμάσει, θέλω να το ανταλλάξουμε με το φίλο άλλη φορά για να δω πώς είναι σαν μηχανάκι. Του έχει βάλει και αναρτησάρες πάνω, θα είναι τούμπανο πιστεύω. Και εδώ ξαναδείχνω λίγο αυτό το κομμάτι γιατί νομίζω το πήγα ακόμη πιο γρήγορα αυτή τη φορά. Τα λέμε στο επόμενο part.